Γεια χαρά και πάλι, θα μεταφερθούμε πάλι στο 1966 στην Αβάνα της Κούβας για να δούμε ένα ακόμη και τελευταίο παιχνίδι από την Ολυμπιάδα που έγινε εκεί, την 17η Σκακιστική Ολυμπιάδα που είχε διοργανωθεί από την Παγκόσμια Ομοσπονδία Σκακπή τότε μεταξύ, των, μεταξύ 23 Οκτωβρίου και 20 Νοεμβρίου. Το παιχνίδι που θα δούμε παίχτηκε στις 12 Νοεμβρίου. Λοιπόν, στο παιχνίδι μας, αντιμέτωπος του Bob Fischer που έπαιζε για την Αμερική, ήταν ο πασίγνωστος Σβέτος Γκλιγόριτς, ο οποίος έπαιζε για τη Σερβία. Λοιπόν, ο Γκλιγόριτς ήταν Σέρβος και Ιουγκοσλάβος Γκραν Μέτερ και μουσικός. Γεννήθηκε στις 2 Φεβρουαρίου του 1923. Κέρδισε το πρωτάθλημα της Ιουγκοσλαβίας 12 φορές και θεωρείται ο καλύτερος παίκτης από τη Σερβία. Το 1958 ανακηρύχθηκε ο καλύτερος αθλητής της Ιουγκοσλαβίας. Τις δεκαετίες του 50 και του 60 ο Γκλιγόριτς ήταν ένας από τους κορυφαίους παίκτες στον κόσμο. Ήταν επίσης ένας από τους πιο δημοφιλείς παίκτες στον κόσμο εκείνη την περίοδο και υπάρχουν και διάφορα ανοίγματα. Υπάρχει ένα άνοιγμα όπως στο παιχνίδι που θα δούμε τώρα στην Ισπανική, καθώς και στην Ινδική του Βασιλιά που φέρει το όνομά του. Λοιπόν, πάμε να δούμε το παιχνίδι. Με τα λευκά έχουμε τον Μπόμπι και με τα μαύρα τον Γκλιγκόριτς. Έχουμε λοιπόν ε4, ε5, ύπο στο f3, ύπο στο c6 και αξιωματικό στο β5. Το άνοιγμα λοιπόν ο Ρουι Λόπεζ, Ισπανική, από τον Φίσερ, α6. Η πιο δημοφιλής απάντηση, η άμυνα του Μόρφη. Και εδώ πέρα τα λευκά μακράν παίζουν τον αξιωματικό τους στο α4. Ο Φίσερ όμως παίζει τη δεύτερη πιο συχνή κίνηση, που είναι να φαγωθεί ο ύπος που βρίσκεται στο C6, η οποία λέγεται βαριάντα της ανταλλαγής, αλλά θα μπορούσαμε να την ονομάσουμε και βαριάντα του Φίσερ. Λοιπόν, όπως δήλωσε ο Φίσερ, μια έκπληξη αυτή η κίνηση, δεν περίμενε κανείς μάλλον ότι θα την παίξει ο Φίσερ. Ο Φίσερ βέβαια δήλωσε ότι είχε εισαγάγει αυτή την κίνηση νωρίτερα στην παρτίδα εναντίον του Πόρτις. Αφού αξιολόγησε τον Γλιγόριτς ότι επί της κακέρας ότι ήταν έτοιμος, αποφάσισε να επαναλάβει λοιπόν αυτή την κίνηση. Η βαριάντα του Φίσερ θα λέγαμε λοιπόν, τρώγοντας τον ύπο που βρίσκεται στο C6, ο οποίος είναι και ο αμυνόμενος του πιονιού στο ε5 που τώρα κρέμεται. Έχουμε φάγωμα στο C6 και πιστεύω με το Fisher, αυτή είναι μια τόσο αυτόματη κίνηση που περισσότεροι σχολιαστές δεν τη σχολιάζουν. Εδώ πέρα να πούμε το εξή, ότι αν τα μαύρα φάνε με το άλλο πιόνι, με το πιόνι από το Β, τότε ο λευκός έχει το Δ4 και μετά από φάγωμα στο Δ4 η Βασίλισσα μπορεί να φάει στο Δ4. Τα λευκά έχουν μια ανθεκτική πρωτοβουλία. Αν τα μαύρα συνεχίσουν, για παράδειγμα η Βασίλισσα στο F6, τότε το παιχνίδι συνεχίζεται. Τα λευκά στέκονται μια χαρά, μπορεί να πάνε τη Βασίλισσα στο Δ3, να αρνηθούν ανταλλαγή Βασιλισσών και να συνεχίσουν το παιχνίδι του. Λοιπόν. Οπότε συνήθως εδώ πέρα τα μαύρα δεν τρώνε προς το κέντρο όπως λένε οι κανόνες, αλλά τρώνε με το πιόνι που βρίσκεται στο Δέλτα, στο C6. Λοιπόν, και μετά στη συνέχεια ο Φίσερ έπαιξε ροκέ. Να πούμε εδώ πέρα ότι ο λευκός το πιόνι αυτό κρέμεται, αλλά δεν τον συμφέρει να το φάει, έστω ότι ο λευκός τρώει το πιόνι. Τότε τα μαύρα έχουν το Βασίλισσα στο Δ4. Με την κίνηση αυτή απειλούν και το πιόνι αλλά και τον ύπο. Οπότε τα λευκά πρέπει να την δράσουν. Ύπος στο F3 και τώρα τα μαύρα μπορούν να φάνε το πιόνι στο ε4. Και μετά από Βασίλισσα στο ε2 μπλοκάροντας αυτό το σαχ, μπορούν να ανταλλάξουν και τις Βασίλισσες, να φέρουν τον αξιωματικό του για παράδειγμα στο Δ7, να ετοιμάσουν να κάνουν ροκές στην πτέρυγα της Βασίλισσας και να απολαύσουν έτσι ένα μικρό προβάδισμα στη θέση αυτή. Λοιπόν, στο παιχνίδι μας όμως, όπως είδαμε, ο Φίσερ έκανε ροκέ, που είναι και η κανονική βαριάντα σε αυτήν εδώ τη θέση. Λοιπόν, εδώ πέρα ο Γκλικόριτς δήλωσε ότι το ροκέ προκαλεί περισσότερα προβλήματα στα μαύρα από ότι το πιο άμεσο Δ4. Και ότι ο Νίμβζοβιτς, σύμφωνα με τον Γκλιγκόριτς, αποδείχθηκε ακόμη μια φορά σωστό στην ανακοίνωσή του ότι η απειλή είναι ισχυρότερη τη εκτέλεση. Παρά το ότι ο Λευκός πούλησε τον ισχυρό αξιωματικό του για έναν ύπο, συνεχίζει ο Γκλιγκόριτς, ο αξιωματικός, ο οποίος είναι συνήθως το κύριο στρατηγικό πρόβλημα του μαύρου σε πολλές βαριάντες της Ισπανικής, δεν αποτελεί βασικό μειονέκτημα όμως στις τακτικές των Λευκών. Ο Λευκός κέρδισε τέμπο ανάπτυξης, κάπως χάλασε την πιονοδομή του μαύρου και ανανέωσε την απειλή στο ε πιόνι του μαύρου. Αυτά δήλωνε τότε ο Γκλιγκόριτς. Ο Φίσερ δήλωσε ότι η κίνηση αυτή, το ροκέ δηλαδή, προτιμούταν από τον Λάσκερ, το φάγωμα στο C6, από τον Λάσκερ, τον Μπέρνσταϊν, τον
και αργότερα από τον Δανό Μέτ Μπάρεντρεκτ. Ο ίδιος ο Φίσερ δήλωσε ότι τη συλλογιζόταν αρκετό καιρό αυτή την κίνηση πριν αποφασίσει να την συμπεριλάβει στο πλωστάσιο του. Τη συμπεριλάβε όμως και γι' αυτό μπορούσαμε να την ονομάσουμε την βαριάντα του Φίσερ. Λοιπόν, και τώρα λοιπόν από τον Φίσερ και στη συνέχεια έχουμε F6 από τον Γκλιγκόριτς που είναι η δημοφιλέστερη κίνηση και είναι η λεγόμενη βαριάντα του Γκλιγκόριτς. Ο Γκλιγκόριτς παίζει λοιπόν τη βαριάντα του στη θέση αυτή και σύμφωνα με τον ίδιο αυτή η θέση δεν παίζονταν συχνά στις πρακτικές στο Grand Met της εποχής και χάρη στον εφάνταστο Φίσερ πρέπει να πάμε πίσω στο 19ο αιώνα για να βρούμε τις εναλλακτικές που υπάρχουν για τα μαύρα. Σύμφωνα με τον Γκλιγκόριτς, δεν είναι ξεκάθαρο από όλα αυτά ότι τα μαύρα έχουν καλύτερο τρόπο από το να υποστηρίξουν το πιόνι τους στο ε5. Ο Φίσερ έκανε αρκετές αναλύσεις βαριαντών σε αυτό το σημείο, δεν γίνεται να τις περιλάβουμε όλες σε αυτό το βίντεο. Μπορούμε να αρκεστούμε όμως ότι στις μέρες μας το F6 είναι η δημοφιλέστερη κίνηση και μία από τις top προτάσεις του υπολογιστή μαζί με το Βασίλισσα στο F6. Λοιπόν, F6 λοιπόν από τον Γκλιγκόριτς, Δ4 τώρα από το Fischer με επίθεση στο κέντρο, μακράν η δημοφιλέστερη κίνηση και εδώ πιο συχνά τα μαύρα τρώνε στο Δ4. Ο Γκλιγκόριτς όμως έπαιξε τη δεύτερη πιο δημοφιλή κίνηση και έπαιξε τον αξιωματικό του στο G4 καρφώνοντας τον ύπο που βρίσκεται στο F3. Σύμφωνα με το Fischer, αυτή είναι η καλύτερη κίνηση. Είναι η δεύτερη πιο συχνά παιγμένη κίνηση. Η πρώτη είπαμε είναι να φαγωθεί το πιόνι στο Δ4 που προτείνει και ο υπολογιστή και μετά ο ύπος τρώει στο Δ4. Τα μαύρα έχουν το C5. Ο ύπος πρέπει να κινηθεί. Για παράδειγμα, μπορεί να πάει στο Δ3, μπορεί να πάει και στο Ε2 ακόμα. Μετά τα μαύρα μπορούν να ανταλλάξουν βασίλισσες και το παιχνίδι συνεχίζεται. Η θέση είναι εισάξια. Λοιπόν, αξιωματικό στο G4 λοιπόν από τον Γκλιγκόριτς και μετά ο Fischer παίζει το C3 που είναι και η τελευταία κίνηση θεωρίας. Εδώ ο Fischer σχολίασε ότι το καλύτερο για τα λευκά είναι να φάνε το πιόνι στο Δ5 και μετά από για παράδειγμα Βασίλισσα τρώει στο Δ1, Πύργος τρώει στο Δ1, αξιωματικός τρώει στο F3, πιόνι τρώει στο F3 και πιόνι τρώει στο Ε5. Τα λευκά μπορούν να παίξουν αξιωματικό στο Ε3 και τα λευκά μετά θέλουν κάποια στιγμή να παίξουν τον ύπο τους στο Δ2, να παίξουν και C4 και θα έχουν μια καλή θέση. Στο παιχνίδι μας όμως έπαιξε C3. Όπως είδαμε ο Fischer και μετά εδώ πέρα ο Γκλιγκόριτς έβαγε το πιόνι στο Δ4 που δεν παίζεται και τόσο συχνά. Εδώ πέρα πιο συχνό είναι το αξιωματικό στο Δ6 το οποίο σύμφωνα με το Fischer κρατάει το κέντρο. Τέλος πάντων ο Γκλιγκόριτς αποφάσισε να φάει το πιόνι στο Δ4, ο Fischer έφαγε στο Δ4 και μετά ο Γκλιγκόριτς έπαιξε τη βασίλισσα στο Δ7 ανοίγοντας κιόλας τον διάδρομο αν χρειαστεί να κάνει ροκές στην πτέρυγα της βασίλισσας. Σύμφωνα με το Fischer εδώ ο μαύρος δεν τολμάει να φάει το πιόνι. Αυτό το πιόνι παρατηρούμε ότι υποστηρίζεται από τον λευκό ύπο και τη βασίλισσα. Οπότε θεωρητικά θα μπορούσε ο μαύρος να φάει τον ύπο στο F3 και αν ο λευκός δεν ήθελε να διπλώσει τα πιόνια του θα έτρωγε με τη βασίλισσα. Οπότε τώρα θεωρητικά ο μαύρος θα μπορούσε να φάει το πιόνι στο Δ4. Όμως ο λευκός εδώ πέρα έχει μετά το πύργο στο Δ1 με επίθεση στη βασίλισσα. Η βασίλισσα πρέπει να κινηθεί. Για παράδειγμα, βασίλισσα στο C4 και μετά από αξιωματικό στο F4 τα λευκά έχουν ένα προβάδισμα στη θέση αυτή, έχουν καλύτερη ανάπτυξη. Τα μαύρα έχουν αναπτύξει μόνο τη βασίλισσά τους και ο βασιλιάς δεν μπορεί να κάνει. Okay? Βρίσκεται στο κέντρο της σκακέρας. Λοιπόν, οπότε έτσι στη θέση αυτή δεν συμφέρει τα μαύρα να κάνουν αυτή την ανταλλαγή να κερδίσουν ένα πιόνι. Οπότε ο Γκλιγκόριτς έπαιξε βασίλισσα στο Δ7 και μετά έχουμε H3 από τον Fischer, θέτοντας το ερώτημα στον αξιωματικό το τι θέλει να κάνει. Ο Μνίμσοβιτς, ο Στάινιτς και ο Evans αλλά και άλλοι θεωρητικοί έχουν επισημάνει σύμφωνα με τον Fischer τη τεράστια αξία του να διώχνει κανείς αυτόν τον αξιωματικό πριν το κάρφωμα αυτό στον ύπο γίνει αρκετά προβληματικό. Εδώ ο λευκός χρειάζεται να είναι προσεκτικός, δηλαδή σε ορισμένες θέσεις θα μπορούσε ακόμα και να φαγωθεί, να θυσιαστεί ο αξιωματικός και να φαγωθεί το πιόνι. Λοιπόν, εδώ πέρα η απάντηση του Γκλιγκόριτς ήταν να πάει τον αξιωματικό του στο ε6. Αυτή είναι μια φυσική οπισθοχώρηση του αξιωματικού σύμφωνα με το Fischer που απελευθερώνει την ένταση αλλά δίνει στα λευκά υπερβολική ελευθερία και είναι η επακόλουθη αιτία των δυσκολιών του Γκλιγκόριτς. Η αλήθεια είναι ότι εδώ πέρα ο υπολογιστής προτείνει το αξιωματικό στο H5, κίνηση την οποία χαρακτήρισε και ο Fischer την καλύτερη, την οποία είχε παίξει εναντίον του ο Τζιμένες σε ένα μετέπειτα γύρο. Η κίνηση αυτή, σύμφωνα με το Fischer, διατηρεί το κάρφωμα και αν ο λευκός κυνηγήσει περαιτέρω τον αξιωματικό για να αποφύγει και το κάρφωμα, για παράδειγμα, στο ότι παίζει το G4, τότε τα μαύρα μπορούν να πάνε τον αξιωματικό στο F7 και μπορούν να κάνουν και στην πτέρυγα της βασίλισσας και να επιτεθούν στον αντίπαλο του βασιλιά με H5 κτλ. Δεν είναι θέση η οποία είναι καλή για τα λευκά. Οπότε λοιπόν γι' αυτό το καλύτερο εδώ πέρα θα ήταν να πάει ο αξιωματικός στο H5 από τον Γκλιγκόριτς, συνεχίζοντας να καρφώνει τον ύπο, μιας και το G5 δεν θα ήταν καλή επιλογή για τα λευκά. Ο Γκλιγκόριτς όμως δεν έπαιξε αυτό
έπαιξε τον αξιωματικό του στο ε6 και στη συνέχεια ο Φίσερ έπαιξε τον ύπο στο 3, συνεχίζοντας την ανάπτυξη. Ροκέτορα από τον Γκλιγόριτς στην πτέρυγα της Βασίλισσας και ο Φίσερ συνεχίζεται την ανάπτυξή του, παίζει τον αξιωματικό του στο f4. Και εδώ ο Γκλιγόριτς παίζει τον ύπο στο ε7. Που, είναι μία από τις προτάσεις του υπολογιστή, αλλά δεν είναι η πρώτη πρόταση. Η πρώτη πρόταση του υπολογιστή είναι το G5. Λοιπόν, επίσης, σύμφωνα με το Fisher, καλό είναι και το αξιωματικό στο Δ6 κρατώντας στο κέντρο. Για να δούμε όμως τι θα γίνει αν παιχτεί το G5. Το G5 με αρκετά επιθετική κίνηση, μια κρίσιμη βαριάντα σύμφωνα με το Fisher, θα μπορούσε να οδηγήσει στο εξής. Έστω για παράδειγμα, μετά ο μαύρος πηγαίνει τον αξιωματικό στο G3, τώρα ο λευκός, ο μαύρος έχει το H5 και ο λευκός εδώ πέρα έχει το Δ5. Και εδώ τώρα ο μαύρος το καλύτερο που έχει να κάνει είναι να παίξει H4 απειλώντας τον αξιωματικό και μετά από αξιωματικό στο H2 να φάει στο H3 θυσιάζοντας τον αξιωματικό του και μετά η Βασίλισσα μπορεί να φάει στο H3, βασιλιάς στο H1, αξιωματικός στο Δ6, ο λευκός μπορεί να παίξει ε5 μπλοκάροντας τον αξιωματικό, ο αξιωματικός θα φάει το πιόνι και μετά από φάγωμα στο ε5 και φάγωμα στο ε5. Τα μαύρα έχουν ένα κομμάτι λιγότερα, αλλά έχουν 3 πιόνια παραπάνω και έχοντας σπάσει την άμυνα του λευκού βασιλιά θα μπορέσουν, αν παίξουν καλά, να κρατήσουν ίσως το παιχνίδι. Λοιπόν, αυτό βέβαια σε περίπτωση που μετά το Δ5 εδώ πέρα του λευκού παίξουν το H4. Εάν όμως δεν παίξουν αυτό και για παράδειγμα αποφασίσουν να φάνε το πιόνι, για παράδειγμα το C τρώει το πιόνι στο Δ5, τότε τα λευκά έχουν πύργο στο C1 και εδώ τώρα ανοίγουν δύο επιλογές. Η μία επιλογή που είναι και έτσι και πιο άμεση είναι εάν τα λευκά πούν θα φάω το πιόνι, τα μαύρα που θα φάω το πιόνι στο ε4, τότε τα λευκά έχουν την εξής κίνηση. Έχουν ύπος στο α4 με την εξής απειλή. Ο ύπος απειλεί να πάει στο β6 από όπου θα κάνει βασιλικό πυρούνι. Και δεν μπορεί να φαγωθεί διότι υπάρχει αυτός εδώ πύργος που καρφώνει αυτό το πιόνι. Οπότε τα μαύρα εδώ πέρα χρειάζεται προσοχή, θα πρέπει να αντιδράσουν. Αν για παράδειγμα παίξουν το βασιλιά τους στο β8, τότε τα λευκά μπορεί να φάνε το πιόνι με τον πύργο στο c7 και εδώ πέρα τώρα θέλει προσοχή για τα μαύρα. Εάν τα μαύρα αποφασίσουν να φάνε τη βασίλισσα στο δ1, υπάρχει ματ σε 3 κινήσεις και μπορείτε να θέλετε κιόλας να παγώσετε το βίντεο και να βρείτε αυτό το ματ. Λοιπόν, υπάρχει μάτι λοιπόν εδώ πέρα σε 3 κινήσεις. Η κίνηση δεν είναι και ιδιαίτερα δύσκολη, είναι ο πύργος στο C8. Ο πύργος δεν μπορεί να φαγωθεί. Υπάρχει λοιπόν διπλή επίθεση στον βασιλιά και ο βασιλιάς θα πάει στο α7 και μετά από για παράδειγμα αξιωματικός τρώει στο β8 μεσάχο, ο βασιλιάς θα πάει στο α8 και μετά ο ύπος θα έρθει στο β8 δίνοντας αυτό το ματ. Αυτό έτσι στην περίπτωση λοιπόν που μετά από το ύπος στο α4 τα μαύρα αποφασίζουν να φάνε τη βασίλισσα στο δ1 και αν δεν φάνε τη βασίλισσα και παίξουν για παράδειγμα βασιλιά στο β8, τότε έχουμε το φάγωμα στο C7, αυτό βασικά είναι αυτό που δείξαμε και εδώ πέρα η καλύτερη κίνηση, η καλύτερη συνέχεια για τα μαύρα θα είναι να πάνε τη βασίλισσα στο δ6 και εδώ απλά τα λευκά μπορούν να φάνε τη βασίλισσα και να κερδίσουν το παιχνίδι. Οπότε λοιπόν μετά από το πύργο στο C1 μετά από το πύργο στο C1, το φάγωμα του πιονιού δεν είναι καλό για τα μαύρα. Μια άλλη εναλλακτική τους που είναι και καλύτερη, η πρόταση υπολογιστή είναι να πάνε τον αξιωματικό στο Δ6, τότε τα λευκά θα πάνε πάλι τον ύπο στο Α4, απειλώντας το βασιλικό πυρούνι. Οπότε μετά το βασιλιά στο Β8, τώρα μπορούν να πάνε τον ύπο του στο C5, απειλώντας τη βασίλισσα. Και αν τα μαύρα αποφασίσουν να φάνε τον ύπο, για παράδειγμα αξιωματικό στο τον ύπο, τα λευκά μπορούν να φάνε με τον πύργο και απειλώντας φυσικά εδώ να φάνε στο C8 κάνοντας πυρούνι πύργου και βασιλιά και εδώ πέρα η καλύτερη συνέχεια για τα μαύρα θα είναι να φάνε στο ε4 απειλώντας τον ύπο. Τώρα τα λευκά μπορούν να πάνε τη βασίλισσα στο ε2, βασιλιάς στο α7 και να φάνε τώρα το πιόνι στο c7, βασίλισσα στο δ5 και τώρα ο ύπος θα φύγει από την απειλή, θα πάει στο δ2, απειλεί να φάει αυτό το κομμάτι και τα λευκά έχουν καλύτερη θέση. Λοιπόν, αυτές ήταν λοιπόν δύο βαριάντες που θα παιχτούν μετά από το πύργο στο C1, στο οποίο θα φτάναμε έτσι εάν πεζόταν το G5 που δείξαμε σε αυτήν εδώ πέρα τη θέση. Λοιπόν, όλα αυτά όμως δεν παίχτηκαν, ήταν απλά έτσι δύο ενδιαφέρουσες βαριάντες που ήθελα να δείξω, αλλά παίχτηκε το ύπο στο ε7 από τον Γκλιγόριτς και μετά έπαιξε πύργο στο C1 ο Fisher. Ύπος τώρα
στο G6 από τη Γλουγόριτς, που είναι η καλύτερη κίνηση για τα μαύρα, απειλώντας τον αξιωματικό που βρίσκεται στο F4. Και ο Fischer σχολίασε ότι τα μαύρα έχασαν χρόνο για να φτάσει ο ύπος τους σε αυτό το κατώτερο τετράγωνο. Τέλος πάντων, ο Fischer έπαιξε τον αξιωματικό του στο G3, βγάζοντάς τον από την απειλή, που είναι και μια νέα κίνηση στη θέση αυτή και δεν έχει ξαναπαιχτεί αυτή τη θέση έκτοτε. Μετά ο Γλουγόριτς έπαιξε τον αξιωματικό του στο Δ6, αντιτάσσοντας τον στον αξιωματικό του λευκού, και εδώ πέρα ο Fischer παίζει τον ύπο του στο Α4. Μετά έχουμε φάγαμε τον αξιωματικό στο G3 από τον Γλιγκόριτς. Ο Γλιγκόριτς θεώρησε ότι αυτός ο ισχυρός αξιωματικός πρέπει να φύγει από τη σκακέρα, ήταν αρκετά επικίνδυνος, αλλά έτσι σύμφωνα με το Fischer παραχώρησε μόνιμα το τετράγωνο C5 για τον λευκό ύπο. Λοιπόν, ο Fischer θεωρούσε ότι η κίνηση βασιλιάς στο Β8 ήταν καλύτερο. Ο υπολογιστής διαφωνεί όμως, θεωρώντας ότι δεν είναι η καλύτερη κίνηση ο βασιλιάς στο Β8. Καλύτερη κίνηση για τον μεστή είναι να πάει βασίλισσα στο F7, από όπου απειλεί να φάει το πιόνι στο Α1. Τέλος πάντων, στο παιχνίδι μας όμως, όπως είπαμε, ο Γλιγκόριτς έφαγε τον αξιωματικό στο G3 και στη συνέχεια ο Fischer έφαγε και αυτός με τη σειρά του τον αξιωματικό. Μετά έχουμε βασιλιάς στο Β8, βγάζοντας τον βασιλιά από αυτήν εδώ πέρα την επικίνδυνη στήλη, και έχουμε ύπος στο C5 από τον Fischer. Στη συνέχεια έχουμε βασίλισσα στο Δ6 και εδώ πέρα ο Fischer παίζει τη βασίλισσά του στο Α4. Και δεν θέλει προσοχή για τα μαύρα δεν προσέξουν. Έστω για παράδειγμα τα μαύρα παίξουν H6, τότε υπάρχει ο ύπος τρώει στο Α6 με σαχ, και αν εδώ φαγωθεί ο ύπος, σε παράδειγμα Β τρώει στο Α6, τότε ο πύργος μπορεί να φάει στο Α6 και τα λευκά σπάνε την άμυνα του μαύρου, απειλούν τη βασίλισσα και θα κερδίσουν το παιχνίδι. Λοιπόν, για παράδειγμα, αν η βασίλισσα προσπαθήσει να φύγει από την απειλή, υπάρχει ο άλλος πύργος που τον έρθει στο C1 και από εκεί να απειλεί το πιόνι. Αυτό και αν απειλείται και γενικά τα λευκά θα κερδίσουν το παιχνίδι. Λοιπόν, οπότε μετά το βασίλειο στο Α4 θέλει προσοχή για τα μαύρα. Ο Γλιγκόριτς έπαιξε τον βασιλιά του στο Α7, η οποία όμως είναι το μεγάλο λάθος του σε αυτό το παιχνίδι, την οποία κίνηση ο Fischer χαρακτήρισε καταστροφική κίνηση. Μια βλεψία λοιπόν από τον Γλιγκόριτς. Καλύτερο εδώ πέρα για τα μαύρα θα ήταν να παίξουν τον αξιωματικό στο C8. Πιο αμυντικά λοιπόν, και μετά από αν τα λευκά αποφασίσουν εδώ να συνεχίσουν με το πλάνο τους, να φάνε στο Α6, τώρα αυτό προφανώς δεν λειτουργεί, το πιόνι τρώει στο Α6 και μετά από το πύργος τρώει στο C6, τώρα τα μαύρα μπορούν να αγνοήσουν αυτή την απειλή, διότι υπάρχει ο αξιωματικός που προστατεύει το πιόνι στο Α6, οπότε τα λευκά δεν μπορούν να φάνε και να απειλήσουν το βασιλιά, οπότε τα μαύρα μπορούν απλά να φάνε και το πιόνι στο G3 και να έχουν και καλύτερη θέση. Λοιπόν, τέλος πάντων, αυτό όμως ο αξιωματικός στο C8 δεν παίχτηκε από τον Γλιγκόριτς, αλλά όπως είπαμε, παίχτηκε το βασιλιά στο Α7 και μπορείτε, αν θέλετε, κιόλας να παγώσετε εδώ το βίντεο και να βρείτε την καλύτερη κίνηση για τον Μπόμπι. Λοιπόν, η καλύτερη κίνηση για το Fischer, την οποία και έπαιξε ο Fischer, είναι η υποστρώη στο Α6. Εκπληκτική λοιπόν κίνηση από το Fischer, όπως ο ίδιος δήλωσε, το τελετικό χτύπημα. Εδώ πέρα ο Γλιγκόριτς έφαγε τον αξιωματικό στο H3, μια απελπισμένη κίνηση σύμφωνα με το Fischer. Αν φαγωθεί ο ύπος, για παράδειγμα Β τρώει στο Α6, τότε υπάρχει ο πύργος τρώει στο C6, απειλώντας τη βασίλισσα, απειλείται να φαγωθεί αυτό το πιόνι, και εδώ πέρα τα μαύρα θα χάσουν το παιχνίδι. Ακόμα και αν παίξουν την καλύτερη κίνηση που είναι αξιωματικός στο C8, τα λευκά τότε απλά θα φάνε τη βασίλισσα. Λοιπόν, ο Γλιγκόριτς όμως δεν έπαιξε την καλύτερη κίνηση, έπαιξε αξιωματικός τρώει στο H3, απελπισμένη κίνηση σύμφωνα με το Fischer, ο οποίος μετά έπαιξε Ε5 απειλώντας τη βασίλισσα. Που σύμφωνα με το Fischer είναι και η πιο δυναμική μέθοδος για να κερδίσει αυτό το παιχνίδι. Η καλύτερη κίνηση εδώ για τα μαύρα είναι αυτό που έπαιξε όντως ο Γλιγκόριτς, είναι να φάνει με τον ύπο στο Ε5, η οποία είναι μια καθαρή απελπισία σύμφωνα με το Fischer, γιατί αν τα μαύρα εδώ δεν φάνε με τον ύπο, έστω για παράδειγμα τρώνε με το πιόνι στο Ε5, τότε υπάρχει ύπο στο C5 με σαχ, εξ αποκαλύψεως, βασιλιά στο Β8 και πύργο στο C3 τώρα από τον Fischer, κάνοντας αυτή τη μανούβρα, θέλετε να φέρει στην επόμενη κίνηση το πύργο στο Α3 και από εκεί να δώσει ματ, και τα μαύρα δεν μπορούν να κάνουν κάτι. Η καλύτερη τους κίνηση θα είναι να δώσουν τη βασίλισσα για αυτόν εδώ πέρα τον ύπο. Λοιπόν, οπότε φάγωμα λοιπόν του πιονιού με τον ύπο από τον Γλιγκόριτς, φάγωμα του ύπου, φάγωμα του πιονιού, και εδώ πέρα ο Fischer δίνει σε σαχ, εξ αποκαλύψεως, πηγαίνοντας τον ύπο στο C5, ο βασιλιάς πηγαίνει στο Β8, τώρα έχουμε φάγωμα του αξιωματικού από τον Fischer, τα λευκά έχουν δύο ύπους παραπάνω, και εδώ πέρα ο Γλιγκόριτς παίζει Ε4,
θα μπορούσε να έχει παραιτηθεί. Ο Φίσερ έφαγε το πιόν στο ε4 με απειλή στη Βασίλισσα. Η Βασίλισσα πηγαίνει στο ε7. Πύργο στους 3 τώρα από το Φίσερ, θέλοντας να κάνει τη μανούβρα που έχουμε πει. Β5 τώρα από το Γλιγόριτς, προσπαθώντας έτσι να κρατήσει κάποιος. Δεν υπάρχουν και πολλά βέβαια να κάνει εδώ ο Μαύρος. Ο Φίσερ έπαιξε στη Βασίλισσα στο C2 και εδώ πέρα ο Γλιγόριτς εγκατέλειψε το παιχνίδι. Λοιπόν, ας και βρίσκεται πίσω δύο ύπους. Έτσι βρίσκεται πάρα πολύ πίσω σε υλικό. Χαρακτηριστικό είναι σύμφωνα με το Fisher ότι μια εφημερίδα τη Σαββάνα τότε είχε γράψει ότι μερικοί θεατές που απλά παρακολουθούσαν τότε το παιχνίδι είχαν την αίσθηση ότι τα λευκά είχαν απλά δύο ύπους και ένα πύργο. Δεν είχαν καταλάβει καν ότι ο Γκλιγκόριτς έπαιζε με δύο κομμάτια λιγότερα. Τέλος πάντων, εκπληκτική παρτίδα από τον Bobby Fischer με 98,6% παρακαλώ ακρίβεια. Λοιπόν, η Αμερική βέβαια δεν κέρδισε την Ολυμπιάδα αυτή, την κέρδισε η Ρωσία. Μπορούμε τώρα να δούμε και τα αποτελέσματα, και δεν θα δούμε άλλο παιχνίδι από αυτήν την Ολυμπιάδα. Τα αποτελέσματα είναι αυτά. Βλέπουμε ότι οι Σοβιετικοί με τον Πετροσιάν, τον Σπάσκι, τον Τάλ, τον Στάιν, τον Κορτσινόη και τον Πολυγκεύσκι κέρδισαν. Η Αμερική ήρθε δεύτερη με τον Φίσερ, τον Μπέρν, τον Μπένκο, τον Εύαν, τον Άντισον και τον Ροσολίμο. Μια εκπληκτική όμως νίκη από τον Bobby Fischer σε ένα πάρα πολύ όμορφο και ωραίο παιχνίδι, το οποίο η ονομασία του οποίου η Variando Fischer νομίζω είναι αρκετά ωραία και χαρακτηριστική. Λοιπόν, εάν σας άρεσε το βίντεο κάντε like, κάντε εγγραφή όσοι δεν έχετε κάνει, κάντε share το βίντεο και φυσικά αφήστε από κάτω τα σχόλιά σας. Εμείς θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο. Να είστε όλοι και όλες καλά, γεια χαρά.